Με τη νέα λαμπρή αφιερωματική έκθεση μετάλλια του αγώνα, το Νομισματικό Μουσείο συμμετέχει δυναμικά στον εορτασμό της επετείου των 200 χρόνων από την έναρξη της Επανάστασης του 1921. Μιας εξέγερσης και ενός αγώνα που είχε ως αποτέλεσμα τη σύσταση του νέου ελληνικού κράτους. Η έκθεση τελεί υπό την αιγίδα της αυτού εξοχότητος της Προέδρου της Δημοκρατίας και λόγω της μοναδικότητας των εκθεμάτων της, αφήνει ανεξίτηλο το στίγμα της στα πολιτιστικά δρόμενα της πατρίδας μας. Ενταγμένη στους πρωτότυπους εικαστικούς διαλόγους που επί μια δεκαετία παρουσιάζει με ευρία απήχηση στο κοινό το Νομισματικό Μουσείο, οπτικοποιεί μια ελκυστική όσμωση της πολιτιστικής παρακαταθήκης του ένδοξου παρελθόντος με τη σύγχρονη καλλιτεχνική δημιουργία. Προσεγγίζει την ιστορική μνήμη μέσα από σύγχρονες εικαστικές αφηγήσεις, προσφέροντας την ευκαιρία σε 17 αναγνωρισμένους διεθνώς Έλληνες καλλιτέχνες να αναζητήσουν νέους δρόμους έκφρασης και να δημιουργήσουν έργα εμπνευσμένα από τα μετάλλια της Ελληνικής Επανάστασης, από τα νομίσματα του Καποδίστρια και του Όθωνα. Από το σύνολο των εκθεμάτων, 743 αντικείμενα προέρχονται από τις πλούσιες συλλογές του Νομισματικού Μουσείου. 4 από την Τράπεζα της Ελλάδος, 4 από το Κοινοφελές Ίδρυμα Κοινωνικού και Πολιτιστικού Έργου και 2 από την ιδιωτική συλλογή του Πολυδεύκη Καραμίτσου στη Θεσσαλονίκη. Η έκθεση λαμβάνει χώρα στην εμβληματική αίθουσα του δευτέρου ορόφου, την άλλοτε βιβλιοθήκη του Ερίκου Σλίμαν, στην αίθουσα του πρώτου ορόφου, Μάντο Οικονομίδου, και σε χώρους του Ηλίου Μελάθρου. Κομβικό έκθεμα με ιδιαίτερη καλλιτεχνική αξία. Αποτελεί αναμνηστική σειρά 12 ιστορικών μεταλλίων με κύριο θέμα τους ήρωες και τους πρωταγωνιστές του 1821. Έργο του επίσημου βαβαρού χαράκτη του Νομισματοκοπείου των Αθηνών, Κόνραντ Λάγκε. Για πρώτη φορά, τα εν λόγω μετάλλια συνοδεύονται από τις μοναδικές μήτρες τους, εξαιρετικά δείγματα της καλλιτεχνίας του χαράκτη. Στην έκθεση παρουσιάζονται επίσης η νομισματοκοπία του νεοσύστατου ελληνικού κράτους, οι φοίνικες του Ιωάννη Καποδίστρια και οι 2 μοναδικές παγκοσμίως χαλίδινες μήτρες από το πρώτο νομισματοκοπείο στην Αίγυπτο. Ιδιαίτερα σημαντική για την κατανόηση της περίοδου αποτελεί η παρουσία του συνόλου της πλούσιας νομισματικής παραγωγής του Όθωνα, τα αριστεία των αγωνιστών του 1921, τα βραβεία ηθικής αμοιβής. Οι άγνωστες μέχρι σήμερα και μοναδικές χαλίδινες μήτρες μεταλλίων, αριστείων και νομισμάτων από τα νομισματοκοπεία των Αθηνών, του Μονάχου και των Παρισίων. Επαιτειακά και αναμνηστικά μετάλλια, κέρματα και χαρτονομίσματα συμπληρώνουν μια πινακοθήκη με τους ήρωες του 1921 και τα σπουδαία γεγονότα της Επανάστασης. Η έκθεση παρουσιάζει εξαιρετικό ενδιαφέρον, καθώς τα νομίσματα, τα μετάλλια και τα αριστεία των αγωνιστών του 1921 εκτίθεται για πρώτη φορά στο κοινό μαζί με τις διασωθήσεις οριχάλκινες μήτρες τους. Προσφέρεται έτσι μια μοναδική ευκαιρία στο κοινό, αφού είναι γνωστό ότι παγκοσμίως οι μήτρες των νομισμάτων, όταν αυτά αποσύρονται από την κυκλοφορία, είτε καταστρέφονται είτε ανακυκλώνονται. Στο πλαίσιο της έκθεσης έχει εκδοθεί το νέο αναμνηστικό μετάλλιο του Νομισματικού Μουσείου, ευγενική χορηγία του Ιδρύματος Εκτύπωσης Τραπεζογραμματείων και Αξιών της Τράπεζας Ελλάδος. Έργο του χαράκτη Γιώργου Σταματόπουλου, εμπνευσμένο από τα πρώτα νομίσματα και μετάλλια του νεοσύστατου ελληνικού κράτους. Το παρελθόν και η απόϊχή του στη συλλογική συνείδηση αποτυπώνονται και στη σύγχρονη τέχνη. Η τέχνη διαχρονικά από την αρχαιότητα αποτυπώνει κάθε φορά αυτό που συμβαίνει και αυτό που έρχεται από το παρελθόν και είναι ένας
εξαιρετικός τρόπος να καταλαβαίνουμε ακριβώς πώς ιδέες επιβιώνουν στο παρόν και πώς έχουν μετασχηματιστεί στο παρόν. Έτσι, ένα μουσείο, όπως είναι και το νομισματικό, οφείλει να είναι ανοιχτό σε αυτό το διαρκή διάλογο με το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον. Το Νομισματικό Μουσείο το κάνει και το κάνει και μέσα από αυτή την έκθεση, που είναι βασισμένη σε 12 μετάλλια που εκτίθενται στο Νομισματικό Μουσείο και φέρουν προσωπογραφίες ηρώων του 21, αλλά και σύμβολα. Αυτά λοιπόν έγιναν αφορμή για σύγχρονους καλλιτέχνες, ζωγράφους, γλύπτες, εικαστικούς, χαράκτες, να μας δείξουν πώς εκείνοι βλέπουν αυτό το γεγονός του 21, αυτά τα σύμβολα, αυτές τις έννοιες μετασχηματισμένα και αποτυπωμένα πάνω στα έργα τέχνης τους. Βλέπουμε λοιπόν μέσα από όλα αυτά τα σύγχρονα έργα, σε διαφορετικά υλικά, αποτυπωμένα σύμβολα και ιδέες που και εμείς με τη σειρά μας καλούμαστε να συναισθανθούμε και να σκεφτούμε όλο αυτό το παρελθόν και τι από όλα αυτά παραμένει διαχρονικό και πώς αυτά τα γεγονότα στη σύγχρονη εποχή έχουν να μας πούν όχι μόνο για την ιστορία μας, αλλά και για πράγματα που βιώνουμε ή μέλεται να βιώσουμε κι εμείς στο άμεσο ή απότερο μέλλον μας. Για την έκθεση του Νομισματικού Μουσείου «Μετάλλια του Αγώνα» γίνεται αναφορά στο μαρτυρικό θάνατο του Δασκαλογιάννη, κρητικού ήρωα που θυσίασε τη ζωή του στα ορλοφικά το 1770. Ο Δασκαλογιάννης, από τα σφακιά της Κρήτης, ενώ περίμενε βοήθεια από τη Ρωσία, η οποία δεν έφτασε ποτέ, εχμαλωτίστηκε από τους Τούρκους, που τον έγδαραν ζωντανό στην πλατεία του χωριού, κόβοντας φέτες στο πρόσωπό του, ώστε να μην τολμήσουν και άλλοι κριτικοί να επαναστατήσουν ενάντια στον τουρκικό ζυγό. Αυτό όμως, αντί να φοβήσει τους Έλληνες, τους έκανε να έχουν ακόμα μεγαλύτερη επιθυμία για ελευθεριά. Το 1834, ένας φέρελπης και σχετικά άγνωστος Γερμανός χαράκτης φτάνει στην Ελλάδα για να δουλέψει στο νομισματοκοπείο του νεοσύστατου ελληνικού κράτους. Το 1836, με την ευκαιρία των γάμων του βασιλικού ζεύγους, ο Κόνραντ Λάγκε φιλοτεχνεί 12 χάλκινα μετάλλια μεγάλης καλλιτεχνικής ωριμότητας με θέμα την ελληνική παλιγενεσία. Στη μία πλευρά των μεταλλίων απεικονίζονται σημαντικοί πρωταγωνιστές της Επανάστασης, ενώ στην άλλη πλευρά έχουμε εξειδανικευμένες φιγούρες και υμνητικές απεικονίσεις των πρωταγωνιστών της εποχής. Αποφάσισα να αποστασιοποιηθώ από μια παλέτα συγκεκριμένων προσώπων και προσπάθησα να δημιουργήσω ένα μάγαλμα εικόνων που θα οθούν τους θεατές σε μια φορτισμένη συναισθηματικά ανεδιαπραγμάτευση του παρελθόντος με σκοπό τη σύνδεσή του με το σήμερα. Σκοπός είναι τα έργα ως σύμβολα να βοηθούν στη διερεύνηση του συναισθηματικού πεδίου που προκλήθηκε και ακόμα προκαλείται από τα μνημειώδη κοινωνικά ορόσημα. Έπλασα άχρονες γυναίκες, φιγούρες, σύμβολα του τόπου και των ανθρώπων του που μένουν εκστατικές, αντιμέτωπες μια ιδέα συμβάντος διαβοήτου.
Με μεγάλη χαρά δέχτηκα την πρόσκληση του Διευθυντού του Νομισματικού Μουσείου Γιώργου Κακαβά να συμμετάσχω με ένα έργο μου, το μετάλλιο, στην έκθεση για τον αγώνα του 1821 και την απελευθέρωση. Το έργο αυτό απευθύνεται στην υπέρτατη αξία και στην υπέρτατη τιμή για την πατρίδα και για τους ανθρώπους οι οποίοι πολέμησαν και κατέκτησαν την ελευθερία την οποία εγώ αυτή τη στιγμή και όλοι μας γευόμαστε. Το πιο συγκινητικό έργο αυτής της έκθεσης, για πολλαπλούς λόγους συμβολισμού, αλλά και γιατί το μέλλον ανήκει στη νέα γενιά, είναι ένα έργο καμωμένο από μαθητές σχολείου και συγκεκριμένα από τους μαθητές του δεύτερου σχολείου Κρυονερίου. Τα παιδιά υπό την καθοδήγησή της φωτισμένης δασκάλας τους και με έμπνευση έναν ζωγραφικό πίνακα με την άλωση της Τριπολιτσάς, κλήθηκαν να κάνουν ένα σύγχρονο έργο κολάζ, φιλοτεχνώντας αυτόν ακριβώς τον πίνακα, αλλά με αποκόμματα από εφημερίδες. Και φαντάζεστε πως αυτό περνάει ένα ιστορικό γεγονός μέσα από την τέχνη, στην ιστορική συνείδηση των παιδιών και πως διεγείρει τις συστήσεις και την ανάγκη τους να εμβαθύνουν και να μάθουν σε αυτό. Ο καλύτερος λοιπόν τρόπος για να εισαγάγει τους νέους ανθρώπους μέσα σε όλη αυτή την ατμόσφαιρα του παρελθόντος ως κομμάτι του παρόντος και φυσικά του μέλλοντός του. Η έκθεση 1821 μετάλλια του αγώνα αποσκοπεί να εορτάσει με λαμπρότητα το εξαιρετικά σημαντικό για το ελληνικό έθνος ιστορικό γεγονός, αλλά και να παρουσιάσει την αξιοθαύμαστη διαχρονία της ελληνικής πολιτιστικής κληρονομιάς μέσα από έργα σύγχρονων Ελλήνων δημιουργών.